Είδες αλλαγές μέσα στο χωριό, άλλαξε κάτι? Πολιτεύτηκε. Τότε ήταν πιο μαζεμένες οικογένειες, δεν ήταν ελεύθερα. Τα κορίτσια με τα αγόρια και αυτά. Έχει αλλαγή μεγάλη, μεγάλη αλλαγή. Μεγάλη. Και στα χρόνια τα δικά μου αυτά, μεγάλη αλλαγή. Ο περιορισμός έχει αλλάξει. Τώρα είναι ελεύθερα, πιο ελεύθερα. Ήταν κάτι που σε εντυπωσίασε, κάτι που άλλαξε Ο ξαφνικά? δρόμος, ναι. Ναι. Πρώτα ερχόταν αυτοκίνητα. Πότε έγινε αυτό ο Το δρόμος? 33 ήτανε. Ήμουν μικρό εγώ, ήμουν μικρή τότε. Ο δρόμος αυτός υπήρχε από εδώ κάτω, το λέγαμε τέρμα. Κομματόδρομος όμως. Αλλά αυτοκίνητα ερχότανε. Μπορούσαν, αλλά με τα δυσκολία βέβαια, αλλά ερχότανε. Δεν είχα πολλά όχι δεν είχα με το χωριό, είχα πολύ αγάπη με το χωριό και με τον κόσμο μαζί και οι δικοί σας άνθρωποι τα ζήσανε αυτά σε μένα και σε όλους τους άλλους που είχα πελάτες γύρω τριγύρω όλα αυτά τα χρόνια, αλλά ήταν διαφορετική η κατάσταση, ναι. Θα μας πείτε για την περίοδο που άρχισαν και ερχόταν οι άνθρωποι από την Αλβανία. Ναι. Πώς Είχε μεγάλη κίνηση. Πολλοί κόσμος ερχόντανε. Αυτοί συνηθίζουν και πίνουν μπύρα πολύ. Μα τι να σου πω, πάρα πολύ. Ίσως δεν είχαν στην Αλβανία και τη δροσιστήκαν εδώ. Είχανε. Πήγανε πολύ, Αγγλία, πήγανε πολύ. Εδώ τώρα κινδυνεύεις να βρεις εργάτη. Δεν βρίσκεις. Κάτι λίγοι έχουν μείνει, ήτανε πάρα πολύ όμως. Είχαν έρθει οικογένειες ολόκληρες. Είχες ταξιδέψει? Έχω πάει εξωτερικό. Παντρεμένη βέβαια. Ο σύζυγός σου ήταν ναυτικός? Ναυτικός. Που έχεις πάει στο εξωτερικό, θυμάσαι? Αγγλία έχω πάει, τα ξεχνώ κιόλας, μην νομίζεις. Έχω πάει σε πολλά μέρη. Και αν ήθελα, δεν μου άρεσε. Ωραία ήταν, αλλά εμένα δεν μου άρεσε. Γιατί δεν μπορούσα να πηγαίνω μαζί του πάντα, γιατί εδώ ο πατέρας μου είχε τη δουλειά εκεί, εφοπλιστέ, τον γνωρίζαν όλοι. Και όταν πήγαινα να πούμε στα γραφεία του Μιχάλη λέγανε τον πατέρα μου, του Μιχάλη κόρη, να έρχεσαι, όταν παίρνω με τον Παμινό δεν ήταν άνταγμα, να έρχεσαι κι εσύ μαζί. Λέω ναι, θα το ξεχάσω. Ωραία ήταν να πας βλέπεις μέρη, ωραία έλεγα. Όχι, ούτε θέλω ούτε είχα. Καλά είμαι εδώ πέρα. Τώρα πώς περνάς τη μέρα σου? Ανάλογα. Πότε πάω, άμα είναι ανοιχτός ο ντόνις πάω. Το πρωί πίνω καφέ, κάθομαι εκεί, κουβεντιάζομαι, έρχονται κι άλλοι. Ναι. Διαβάζεις, βλέπεις τηλεόραση? Το βράδυ ναι. Δεν την πολύ θέλω. Δεν λέει ευχάριστα πράγματα. Για αυτό, μπράβο. Το πρωί θα σηκωθώ, θα πιω το πρωινό μου, το ετοιμάζει η Μαρία και θα βγω στο χωράφι, εδώ στο κτήμα. Το κτήμα είναι αρκετό και κατεβαίνω κάτω, κόβω κανένα ξύλο, βγάζω κανένα χόρτο για τα ζώα, κάτι τέτοια και περνάει η ώρα μου μέχρι το μεσημέρι, επειδή δεν έχω δυνάμεις πια και αυτά, το μεσημέρι θα το κλείσω το μαγαζί και θα γυρίσω στην ταβέρνα. Θα γυρίσω εδώ για φαγητό. Με περιποιείται η κόρη μου, δόξα τω Θεώ, και περνάω καλά. Φαίνεται αυτό, φαίνεται. Νομίζεις ότι υπάρχει μυστικό του να ζει κανείς πολλά χρόνια? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Πρόσεχες το φαγητό σου? Όχι, ποτέ. Αλλά πάντα τρώγαμε. Δεν τρώγαμε άσχημα έτσι. Μόνο πάντα γελαστή και πρόσφαρη. Και πρόσφατα. Πάντα.
Και έτσι είμαι ακόμα. Δεν αλλάζει ο χαρακτήρας. Σοβαρεύεις λιγάκι, αλλά όχι. Το φαγητό σου το πρόσεχες ή όχι? Όχι. Η αδελφή μου το πρόσεχε, εγώ όχι. Έτρωγα από όλα, ό,τι και έτρωγα. Μα σε ένα χωριό, εγώ έχω βρει 5-6 ανθρώπους οι οποίοι είναι πάνω από 90 χρονών. Δεν ξέρω, πάντως εδώ έχουμε πολλούς υπερήλικες, αλλά νομίζω ότι μια ήπια ζωή είναι αυτό. Ναι. Κι εγώ ο ίδιος έγινα 100 χρονών και λέω δόξα τω Θεώ είμαι ακόμα παιδί. Στα νέα παιδιά τι θα τους έλεγες, τι συμβουλή θα τους έδινες έτσι από όλα αυτά τα χρόνια που έχει ζήσει? Τα τωρινά χρόνια. Να ζήσουν τη ζωή τους λοιπόν. Ναι. Κοιτάξτε, από όσα έχω πει τώρα, μέχρι τώρα όλο το αυτό, όλα αυτά να τα εφαρμόσουν, γιατί αυτά είναι η βασική ζωή του ανθρώπου. Να είναι συνεπείς, να είναι φρόνιμοι, να είναι όσο μπορούν προσεκτικοί στο μεγαλύτερό τους, στον κόσμο, σε όλους, και η ζωή τρέχει. Να πω να είναι καλά τα παιδιά, να είναι γερά, να προσέχουνε. Γέρασε κι αυτή. Δεν είναι το αφεντικό της. Αντάμα πάμε. Λοιπόν, να μην σε κουράσουμε άλλο. Όχι, δεν Σε ευχαριστούμε, σε ευχαριστούμε. Δεν μου έρχονται και εμένα. Δεν πειράζει. Εμείς έτσι, περισσότερο σαν μια ανάμνηση των ανθρώπων που εγώ ξέρω τόσα χρόνια. Αυτό ήταν ο στόχος μου, δικός μου. Δεν ήθελα κάτι και γι' αυτό και δεν θέλω να αναφερθούν πρόσωπα και πράγματα. Κατάλαβες, ναι, γιατί εντάξει. Αυτό έτσι... Εύχομαι όλος ο κόσμος να είναι καλά, όπως είμαι εγώ. Καλά παιδιά, καλή οικογένεια, ευχάριστα, όλα είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά γιατί είσαι μνήμη από τα παιδικά μου χρόνια. Με συγκίνησες ειλικρινά. Μπράβο σου. Τι να κάνω, από τη ζωή μου τα λέω αυτά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Είσαι παράδειγμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, κυρία Άννα. Εσύ να είσαι καλά, είσαι πάρα πολύ καλή. Είμαι κι εγώ έτσι ανοιχτός άνθρωπος. Φαίνεται. Η χαρά μου. Να έχω παρέα. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Θέλω παρέα. Και θέλεις και παρέα. Άκουσα πολλές φορές δεν θέλεις. Το παθαίνεις αυτό. Αμέ. Δεν θέλω πολλές, ναι. Θέλω λίγο να είμαι σπίτι μου. Ναι. Έρχονται Σάββατα που δεν βγαίνω έξω από το σπίτι γιατί θέλω να καθίσω και να ηρεμήσω και δεν θέλω να πάω πουθενά. Έχεις δίκιο. Ναι. Είσαι πάρα πολύ καλή. Πολύ καλή και όμορφη και πολύ καλή. Να μην μας καθίσει. Να είστε καλά, τη δουλειά σας να έχετε, παιδιά μου. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ στο γιο μου, γιατί μου έδωσε τη δύναμη η ιδέα μου να γίνει πραγματικότητα. Αυτές οι στιγμές κοντά στους υπερήλικες συγχωριανούς μου είναι ένας μικρός φόρος τιμής στα πρόσωπά τους. Εύχομαι οι ιστορίες τους να ριζώσουν μέσα μας και να μας θυμίζουν ότι εκεί που χτυπά πιο δυνατά η καρδιά μας, εκεί είναι ο αληθινός μας τόπος. Και ας μην ξεχνάμε πως η μνήμη είναι ένας τρόπος να κρατάμε τους αγαπημένους μας πάντα ζωντανούς. Σας ευχαριστώ.